θεωρήσαμε σκόπιμο και επιβεβλημένο, σαν εργατοϊπαλληλική αγωνιστική κίνηση, να πάρουμε την πρωτοβουλία για τη διοργάνωση μιας τέτοιας εκδήλωσης συζήτησης για το πολύ μεγάλο και οξυμένο εργατικό και γενικότερα κοινωνικό θέμα και πρόβλημα, δηλαδή αυτό του ηλεκτρικού ρεύματος. Πρόκειται για θέμα που κυριολεκτικά καίει τον κόσμο, τους εργαζόμενους, αλλά ουσιαστικά αφορά και την ίδια τη χώρα και τις προοπτικές της ίδιας της χώρας. Πριν δώσω το λόγο στους συνάδελφους τεχνικούς της ΔΕΗ, εργαζόμενους της ΔΕΗ, που θα αναπτύξουν το πρόβλημα και θα απαντήσουν σε ερωτήματα, όποια ερωτήματα, θα κάνω μερικές σύντομες αναφορές, σαν ας πούμε αφετηρία της συζήτησης. Η πρώτη, για μας, και εννοώ την ΕΡΓΑΚ, σαν συνδικαλιστική εργατοϊπαλληλική κίνηση, το ενδιαφέρον για το πρόβλημα του ηλεκτρικού ρεύματος και της ΔΕΗ δεν είναι ένα ενδιαφέρον όψιμο. Το παρακολουθούμε στενά, ενημερωνόμαστε συνέχεια, έχουμε παρέμβει πολλές φορές με ανακοινώσεις, με αρθρογραφία, με προκηρύξεις, με δημοσιεύματα και οποιαδήποτε άλλη δυνατή μορφή. Έχουμε καταβάλει, θα έλεγα, άοκνες προσπάθειες, στο μέτρο φυσικά των δικών μας δυνάμεων, να δείχνουμε στην εξέλιξή του το τεράστιο αυτό πρόβλημα. Η σημερινή συζήτηση αποτελεί για μας σταθμό και όχι το τέλος αυτής της προσπάθειας. Αντίθετα, με όλους τους τρόπους που μπορούμε να διαθέτουμε, θα δυναμώσουμε τις δράσεις μας. Η επικέντρωση στα πραγματικά, στα μεγάλα και οξυμένα προβλήματα της εργαζόμενης τάξης και της χώρας είναι βασικό στοιχείο της δικής μας πολιτικής και της δικής μας γενικότερης προσπάθειας. Το δεύτερο, στο πλαίσιο της ευρύτερης φτωχοποίησης της κοινωνίας, μέσα στο καθεστώς της εθνικής εξάρτησης και της λαϊκής εξαθλίωσης, με τα τιμολόγια φωτιά και το άγριο κυνηγητό που έχει ξεσπάσει, η υπόθεση ηλεκτρικό ρεύμα, το ηλεκτρικό ρεύμα γενικότερα, έχει μετατραπεί από κοινωνικό αγαθό προόδου και πολιτισμού σε έναν επίσης πραγματικό κοινωνικό εφιάλτη. Τι συμβαίνει γύρω μας, στα σπίτια και τις οικογένειες πολλών ανθρώπων? Δεν θα πω, νομίζω ότι όλοι λιγότερο περισσότερο ξέρουμε. Θα πω όμως ότι το ζήτημα ηλεκτρικό ρεύμα είναι και πρέπει να είναι κεντρικό ζήτημα αντίστασης και επιβίωσης. Και είναι πρόβλημα, κατά τη γνώμη μας, κυρίως ταξικό, γιατί ο αδύναμος, ο εργάτης και ο άνεργος δεν έχουν περιθώρια. Πολλοί άνθρωποι για να πληρώσουν το ρεύμα, αν το πληρώσουν, στερούνται πολλά απαραίτητα και αναγκαία. Αλλά και πολλές μικροεπιχειρήσεις οδηγούνται σε αληθινά αδιέξοδα στα θύματα αυτής της κατάστασης. Το τρίτο, από το πρώτο μνημόνιο μέχρι αυτές τις ημέρες, η ιστορική και στρατηγική σημασίας δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού υποβαθμίζεται συνειδητά, κατεδαφίζεται και ξεπουλιέται σε ομίλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αλλού. Για τα ξένα ευρωατλαντικά κέντρα αυτό είναι ένα ολοκληρωμένο σχέδιο. Είναι μια ολοκληρωμένη μεθόδευση. ΑΔΜΙΕ, ΔΕΔΙΕ, η λεγόμενη μικρή ΔΕΗ, πλουτοπαραγωγικές πηγές μας, λιγνίτης κλπ, ξεπούλημα μονάδων της ΔΕΗ, δημιουργία ιδιωτικών εταιριών και όλα αυτά μέχρι την λεγόμενη τελική απελευθέρωση, έτσι την ονομάζουν, της επίσης λεγόμενης αγοράς ενέργειας. Και βέβαια, μέσα σε όλα αυτά, μεθοδική απαξίωση της ΔΕΗ και του εργατικού και τεχνικού δυναμικού της, σαν βασικό στοιχείο αυτής της μεθόδευσης. Εκμεταλλεύονται κάθε παθογένεια της ΔΕΗ και κάθε αρνητική κατάσταση που όλοι αυτοί οι ίδιοι δημιούργησαν εδώ και χρόνια με τις πολιτικές τους για να εξυπηρετήσουν αυτό το σχέδιο υποβάθμισης, διάλυσης της ΔΕΗ, καταλήστευσης των πλουτοπαραγωγικών μας εθνικών εφοδίων
δημιουργίας νέων ιδιωτικών συμφερόντων στον χώρο της ενέργειας γενικότερα και της ηλεκτρικής ενέργειας ειδικότερα και μετακύλησης του κόστους στον εργαζόμενο κόσμο με τρόπο, θα έλεγα, συντριπτικό. Εμείς μπορούμε να είμαστε βέβαιοι στο νέο τοπίο ενέργειας που η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ντόπια ξεπουλημένη αστική τάξη θέλουν να δημιουργήσουν, να διαμορφώσουν, αν τους αφήσουμε, οι μεγάλες επιχειρήσεις και οι ιδιωτικές εταιρείες ρεύματος τελικά θα τα βρουν. Θα την πληρώσει ακόμα περισσότερο ο φτωχός και ο εργαζόμενος κόσμος. Το τελευταίο. Αυτές τις μέρες, στο πλαίσιο της λεγόμενης δεύτερης αξιολόγησης, υλοποιείται το τελευταίο κομμάτι του ξεπουλήματος της ΔΕΗ και των διαρθρωτικών στην ηλεκτρική ενέργεια αλλαγών, όπως συνηθίζουν να χαρακτηρίζουν αυτές τις αλλαγές στην ύπουλη και κοινική γλώσσα που χρησιμοποιούν. Σε ό,τι μας αφορά, ξεκαθαρίζουμε ότι ούτε αποδεχόμαστε, ούτε νομιμοποιούμε τις μεθοδεύσεις τους, οι οποίες δεν έχουν καμία λαϊκή κοινωνική έγκριση και αποδοχή. Ό,τι και αν κάνουν, η πολιτική και η δυναμική της εθνικής ανεξαρτησίας και της εργατικής λαϊκής κυριαρχίας θα ανατρέψει αυτές τις ξεδιάντροπες και αντικοινωνικές επιλογές. Αργά ή γρήγορα. Εμείς αυτό που προτείνουμε και παράλληλα το θέτουμε σαν βάση, σαν πλαίσιο αγώνα και αντίστασης, μέσα στον κόσμο, μέσα στο λαό είναι η ΔΕΗ, η δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού δηλαδή της χώρας, μοναδικός φορέας διαχείρισης της ενέργειας στη χώρα, φορέας αξιοποίησης των αντίστοιχων πλούσιων εθνικών πηγών και κοιτασμάτων και επίσης φτηνό ρεύμα στους εργαζόμενους και σε όλο το λαό. Συγκροτημένη πολιτική εξυγχρονισμού και ανάπτυξης της ΔΕΗ στη βάση μιας γενικότερης πολιτικής εθνικής ανεξαρτησίας, κοινωνικής προόδου και ευημερίας. Για εμάς ο δημόσιος, ο εθνικός φορέας ηλεκτρικής ενέργειας είναι υπόθεση στρατηγικής σημασίας σε όλο το πλέγμα της οικονομικής κοινωνικής εξέλιξης και ανάπτυξης του τόπου, γιατί αυτό επιτάσσει, κατά τη γνώμη μας, το λαϊκό και δημόσιο συμφέρον. Η εκχώρηση, τα ξεπουλήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στους ξένους ομίλους είναι πραγματική καταστροφή και για τη χώρα και για το λαό. Τους πληρώνουμε ακριβά και νομίζω ότι θα τους πληρώσουμε ακριβότερα. Στη δική μας πρόταση, σκέψη και θέση, παραδείγματος χάριν, για να πούμε ένα παράδειγμα από εδώ, τοπικό. Το μεγάλο έργο των φραγμάτων στο βόρειο συγκρότημα, αν υποθέσουμε ότι κάποτε θα υλοποιηθεί, θα έπρεπε να έχει την ΔΕΗ και την τεράστια σχετική τεχνογνωσία της ΔΕΗ σαν κεντρικό φορέα εκτέλεσης και υλοποίησης και όχι το γνωστό σύμπλεγμα των εταιρικών κατασκευαστικών συμφερόντων. Η πολιτική αυτή, όπως την προτείνουμε, είναι που δημιουργεί πραγματικά θέσεις εργασίας, ειδικευμένης και ανειδίκευτης εργασίας και όχι τα φούμαρα των συμφερόντων, των ψευτοεπενδύσεων και της ψευτοανάπτυξης των δικών τους κερδών. Τέλος, θέλω να τονίσω με την ευκαιρία αυτής της συζήτησης για την ηλεκτρική ενέργεια τη μεγάλη και κεντρική σημασία που έχει στον πυρήνα τουλάχιστον της δικής μας αντίληψης και πρότασης η προστασία και η ισχυρή ενίσχυση, η δημιουργική ανασυγκρότηση των κρίσιμων δημόσιων τεχνικών υποδομών που το καθεστώς εθνικής εξάρτησης και εργατικής εξαθλίωσης προσπαθεί να ξεπουλήσει και να κατεδαφίσει. Οι δημόσιες τεχνικές υποδομές μας συσσωρεύουν τεράστιες δυνατότητες και μία καταπληκτικών δυνατοτήτων τεχνογνωσία. Ήταν παραδείγματος χάριν ονομαστό το τεχνικό τμήμα της Ολυμπιακής Αεροπορίας. Στέλνουμε συναγωνιστικούς χαιρετισμούς στους συναδέλφους, ιδιαίτερα στους αγωνιστές εργαζόμενους της ελληνικής βιομηχανίας οχημάτων. Μιας δημόσιας επιχείρησης με τεράστια εμπειρία και τεράστια τεχνογνωσία που θα μπορούσε να παράξει πραγματικά άλματα προόδου στο πλαίσιο μιας ανεξάρτητης εθνικής οικονομίας προόδου. Χρόνια τώρα οι συνάδελφοι αυτοί παλεύουν ενάντια στα σχέδια διάλυσης της επιχείρησης. Το ίδιο ισχύει και για άλλες ομοειδείς
δημόσιες επιχειρήσεις που τις συρρικνώνουν και τις κατεδαφίζουν. Στέλνουμε επίσης χαιρετισμούς αντίστασης και αγώνα και στους συναδέλφους εργαζόμενους στα τρένα που ξεπουλούν, στα λεωφορεία κλπ. Είμαστε μαζί στη μόνη σοβαρή προοπτική που είναι αυτή της ανασυγκρότησης και της προόδου με βάση την εθνική ανεξαρτησία και την εργατική κυριαρχία. Το λόγο έχουν οι συνάδελφοι από τη ΔΕΗ, εθνική της ΔΕΗ. Ξεκινήσουμε από σένα, Νικό.